Με φοβίζει το γεγονός ότι θέλω να σκοτώσω. Ώρες θέλω να σκοτώσω άνθρωπο. Τι λες? Σου λέω ότι θέλω να σκοτώσω άνθρωπο, δεν με καταλαβαίνεις? Δεν νιώθω καλά. Όλα ξεκίνησαν πριν από 2 χρόνια, θυμάσαι τότε, στην αρχή του γάμου μας. Τέλος πάντων, μπορεί να είναι στο μυαλό μου, μπορεί να είναι πραγματικότητα, δεν μπορώ να το ξεκαθαρίσω. Εξήγησε το κάπως καλύτερα. Ήταν εκείνη τη μέρα, εκείνη την Κυριακή. Θυμάσαι? Ήταν μια ζεστή μέρα του καλοκαιριού, τότε που ήμασταν σπίτι. Είχαμε αφαιθεί στον εαυτό μας για μέρες, ίσως και ακόμα περισσότερο. Δεν είχαμε τσακωθεί. Όλα ήταν ήσυχα. Ίσως να ήταν πολύ πρωί. Ο δρόμος ήταν ήσυχος και άδειος. Τράβηξα τις κουρτίνες και το λαμπερό φως του ήλιου πλημμύρισε όλη την κρεβατοκάμαρα. Έκατσα στο κρεβάτι και έγειρα στα μαξιλάρια. Ένιωσα ένα αίσθημα γαλήνης. Καμία έξεψη ή ανησυχία. Όλα ήταν τόσο απόμακρα. Ενώ η δουλειά, η καθημερινότητα, οι φωνές, οι συμφωνίες. Η πόρτα του μπάνιου ήταν μισάνοιχτη και μπορούσα να σε δω εκεί μέσα να χτενίζεις τα μαλλιά σου μπροστά στον καθρέφτη. Πάντα μ' άρεσε να σε κοιτάζω. Ναι, ακόμα και όταν είμαστε τσακωμένοι. Ακόμα και όταν είσαι άρρωστη, μισομεθυσμένη ή απλά κακεντρεχής. Το συνηθίζω. Πάντα με μάγευαν οι κινήσεις σου, η μυρωδιά σου. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το συνηθίσω. Ξέρεις, όπως έβλεπα μέσα στο μπάνιο, έτσι γυμνή, να χτενίζεις τα μαλλιά σου, ήρθα και στάθηκα ακριβώς πίσω σου. Όχι πολύ μακριά, πλάγια και πίσω σου. Εσύ χτένιζες τα μαλλιά σου και εγώ κρατούσα το ξηράφι στο αριστερό μου χέρι. Η ώμη σου λάμπανε ακόμα από την υγρασία του μπάνιου. Ένιωσα το δέρμα σου επάνω στο δέρμα μου, ένιωσα τα αγγίγμά σου. Μ' άρεσε ο τρόπος που άφησες τη χτένα και έφερες το άλλο σου χέρι στον κρόταφο, μαζεύοντας τα μαλλιά σου και αφήνοντας να φανεί ο λαιμός σου. Και αυτός ο σφιγμός που παλόταν εδώ. Ναι, κάτι θυμάμαι. Θυμάμαι πολλά από αυτά που λες, όπως και ένα πρωινό. Ένα πρωινό που είχαμε γυρίσει πολύ μεθυσμένοι και οι δυο. Ήσουν ερθισμένος και ήθελες να κάνουμε έρωτα. Ήμουν πολύ κουρασμένη. Αλλά σκέφτηκα εντάξει. Με την προϋπόθεση να τελειώσουμε γρήγορα. Αλλά εσύ είχες κάτι ιδιαίτερο στο μυαλό σου. Έπρεπε να γίνει το μεγάλο σοου. Ξέρεις, τα έχω καταφέρει στο παρελθόν. Και εφόσον έχω πιει, αντέχω. Έτσι σκέφτηκα ότι... Ωραία. Αντί πάμε να το κάνουμε, με την προϋπόθεση να τελειώνουμε γρήγορα. Αλλά ήσουν τόσο έτσι μεθυσμένος και δεν μπορούσες να μου τον βάλεις.
άρχισα να γελάω. Ήθελε να σταματήσουμε, εσύ μου φώναξες και... Κλάμα έπραξες από το λαιμό. Και αν δεν έσπαζε το κολλιέ, θα με είχες στραγγαλίσει. Έτσι εδώ. Πως φίλοι στο χωμοπότο. Εγώ θέλω σκότωμα. Είμαι πάρα πολύ κουρασμένη. Αν μπορούσα να ξεκουραστώ, αν μπορούσα λίγο να ησυχάσω. Είμαι ένας γλάρος. Όχι, δεν ήθελα να πω αυτό. Είμαι ηθοποιός. Είναι και αυτός εδώ. Ας είναι, δεν πειράζει. Ξέρεις, δεν πίστευα ποτέ στα όνειρά μου. Ούτε στο θέατρο. Ώσπου κάποια στιγμή έπαψα κι εγώ να πιστεύω. Έγινα από τα πία σήμαντη, έπαιζα κουτά. Όχι. Εσύ δεν μπορείς να φανταστείς πώς νιώθει εκείνος που ξέρει ότι παίζει Ελεηνά. Τώρα πια δεν είμαι έτσι. Τώρα είμαι μια πραγματική ηθοποιός. Ναι. Παίζω διαφορετικά. Έχω πάθος, ενθουσιασμό πάνω στη σκηνή. Νιώθω πως είμαι ωραία. Και ξέρεις κάτι. Τώρα που έχω γυρίσει εδώ... Ναι. Θα σου πω. Τώρα που έχω γυρίσει εδώ και σκέφτομαι και τριγυρνάω, σκέφτομαι ότι όσο περνάει ο καιρός η ψυχή μου γίνεται όλο και πιο δυνατή. Ξέρεις κάτι, στη δουλειά μας Κώστια, δηλαδή ή στο παίξιμο ή στο γράψιμο, σημασία τελικά δεν έχει ούτε η δόξα, ούτε η φήμη, ούτε όλα αυτά που ονειρευόμασταν. Όχι. Σημασία έχει να μάθεις να κάνεις υπομονή. Να μάθεις να σηκώνεις το σταυρό σου και να έχεις πίστη. Σε λίγο θα πάω να πάρω χάπια. Σε λίγο θα πάω να πάρω τα χάπια. Μετά θα ξαπλώσω και θα κοιμηθώ. Είναι κάτι που δεν είχαμε σκεφτεί ως πιθανότητα. Δεν υπήρχε λόγος. Τώρα ξέρω ότι όλα αυτά τα χρόνια ήταν κάτι που το επιθυμούσα. Αυτό ήθελα. Δεν θέλω να σκεφτείς ότι είμαι υποκρίτρια ή ότι τα είχα σχεδιάσει όλα. Ζούσα σε μία απομόνωση. Υπήρχε και υπάρχει μια πολύ μεγάλη απόσταση σε μένα και στον έξω κόσμο. Και όλο αυτό το πράγμα μεγαλώνει. Και ξέρω ότι σε κάνει να νιώθεις πολύ άσχημα. Δεν μπορώ να ακούσω μουσική. Αυτό τόσο άσχημα. Θέλω πολύ να κλάψω, αλλά δεν μπορώ.
Δεν νιώθω ούτε φόβο, ούτε μοναξιά, ούτε λύπη. Είναι σαν να περιμένω να πάω ένα ταξίδι. Νίνα, έχεις αδυνατήσει. Τα μάτια σου μου φαίνονται πιο μεγάλα τώρα. Νίνα, μου φαίνεται τόσο παράξενο που είσαι εδώ. Γιατί δεν ήρθες όλο αυτόν τον καιρό ούτε μία φορά? Γιατί και εμένα δεν άφησες να έρθω? Νίνα, ξέρω ότι είσαι εδώ σχεδόν μια εβδομάδα. Ερχόμουν κάθε μέρα, μήπως και σε δω. Υποφέρω, Νίνα. Μην προσπαθείς να μου δώσεις κουράγιο. Σαν να ήμουν καμιά από τις πελάτησές σου. Δεν χρειάζεται. Είμαι δυνατή τώρα. Ήρθα να μιλήσουμε σαν ίσως προς ίσο. Είπες να μιλήσουμε με ανοιχτά χαρτιά. Εμπρός λοιπόν, ας μιλήσουμε. Δίχως ντροπή, δίχως έλεος, δίχως ψέματα. Όλος ο κόσμος το ξέρει πως αγαπούσα. Σε έπαιρνα από πίσω, ως τα μισά του δρόμου, για να βλέπω το παλιό κόκκινο πουλόβερ να χάνεται εκεί στο οικόπεδο. Τόσο νωρίς ξεκίνησε αυτή τη θλιβερή ιστορία και δεν μ' άφησε στιγμή από τότε. Μα όλο και μεγάλωνε, σε τη ζωή μου 2 βήματα από την πόρτα σου, γεμάτη λατρεία και φόβο για την πρωτόγνωρη δύναμή σου. Αυτή είναι η ιστορία μου. Εδώ γεννήθηκα. Και εδώ έζησα ως τα 19 μου χρόνια. Ήμουν ένα γερό και φυσιολογικό μωρό. Μόνο που είχα κάτι στο αίμα μου. Μια ανάγκη, ένα πόθο να γίνω διαφορετικός από τους άλλους. Τα παιδιά που μεγαλώσαμε μαζί είναι εδώ ακόμη τα περισσότερα και είναι φτασμένα όπως λένε. Έχουν επιχειρήσεις, γυναίκες, παιδιά. Ο μικρός όχλος που εγώ έγινα το αστέρι του ήταν ο πιο σνόμπ στην πόλη. Μεγάλα ονόματα και λεφτά. Εγώ δεν είχα ούτε το ένα ούτε το άλλο. Το μόνο που είχα ήταν ομορφιά. Ταυτόχρονα βέβαια εξασκούσα και την άλλη μου κλίση. Ίσως τη μόνη μου αληθινή κλίση. Έκανα έρωτα. Με όλη την κοσμική στήλη της Νέας Υόρκης. Ξέρεις κάτι, Μπρικ? Η ερωτική μας ζωή δεν ξέφτισε με τον καιρό. Κόπηκε απότομα. Αλλά είμαι σίγουρη ότι θα ξαναφουντώσει το ίδιο απότομα. Είμαι σίγουρη. Γι' αυτό προσπαθώ να μένω γοητευτική και ωραία. Για να σου αρέσει όποτε με ξαναδείς όπως με βλέπουν οι άλλοι άντρες. Γιατί με κοιτάνε οι άλλοι άντρες, Μπρικ. Και τους αρέσω. Πολλοί από αυτούς θα δίνανε... Μπρικ, πολλοί άντρες με κοιτάνε. Πού θα μου πάει όμως? Θα βρω την ευκαιρία να σε κερατώσω αφού μου λες κατά μου το ότι δεν σε νοιάζει. Αλλά όταν το κάνω θα είναι κάπου στα σίγουρα. Και θα το ξέρει μόνο αυτός που θα πάω μαζί του. Ξέρεις, Μπρικ, βαρέθηκα. Έχω κουραστεί να περνάω όλη μου τη ζωή μέσα στη φτώχεια και στη μιζέρια. Δεν ξέρεις εσύ τι πάει να πει αυτό. Είναι σαν να τρέχεις το γύρο του σταδίου με σπασμένο πόδι. Μια μέρα γυρίζαμε από την Ιππασία
και τα άλογα γυαλίζανε από τον υδρότα και τη κούραση και εκείνος άρπαξε τα ενία, ξέρεις, ο υποκόμος. Και μας βοήθησε να κατέβουμε και με το ένα του χέρι έπιασε το πίσω μέρος του μυρού μας και το καταλάβαμε βέβαια και αυτός το κατάλαβε και του χαμογελάσαμε και εκείνος μας χαμογέλασε και μας πήρε και μας πήγε σε ένα στάβλο πιο μέσα. Πάνω στα άχυρα. Τέλος πάντων. Πάνω στα άχυρα και το κάναμε. Τώρα από ήκτο το κάναμε. Από εκδίκηση το κάναμε, δεν ξέρω. Το κάναμε πάντως. Τότε μου είπε ότι μας είχε μπανίσει από καιρό και ότι γουστάρει τις μεγαλόσωμες γυναίκες και φοβόταν μήπως τώρα τον απολύσουμε. Για 1,5 μήνα κράτησα τον λόγο μου, αλλά μετά τον απέλυσα. Παράξενη περίπτωση προσευχής που εισακούστηκε και άμα σου κάνει καρδιά μπορείς και να γελάσεις. Ναι, αυτό το φθινόπωρο κατάλαβα πως εισακούστηκε. Ζήτησα από το Θεό να μου δώσει φώτιση και μου την έδωσε. Κατάλαβα πως αγαπούσα και του ζήτησα να μου δώσει και μία αποστολή να εκτελέσω και μου την έδωσε κι αυτή. Η αποστολή μου είσαι εσύ. Θωμά, η αποστολή μου είσαι εσύ. Θωμά, σ' αγαπάω και δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα και θέλω να με πάρεις και να με κάνεις ό,τι θέλεις και πέρα από κάθε αίσθηση ψευτοπερηφάνειας και κάθε μάσκα ανεξαρτησίας δεν έχω άλλη επιθυμία από το να ζω για κάποιον και όταν το σκέφτομαι δεν καταλαβαίνω πώς θα γίνει. Αυτά.